Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast Hobbybox, δεύτερη εβδομάδα, δεύτερο επεισόδιο. Φαίνεται να υπάρχει μια ελαφρά συνέπεια, ελπίζω να συνεχιστεί. Επίσης ελπίζω το καλοκαιράκι να περνάει υπέροχα, ωραία. Εγώ θα πω καλό χειμώνα, γιατί είμαι αυτός ο άνθρωπος. Σήμερα θα ασχοληθούμε με κάποιες κυκλοφορίες που πρόκειται να έρθουν, κάποιες που έχουν κυκλοφορήσει ήδη και κάποια νέα σχετικά με το χόμπι. Και το πρώτο χόμπι θα είναι και το πρώτο νέο θα έχει να κάνει με την Caitlin Clark, το χρυσό κορίτσι του Women NBA, όπου η κάρτα της, η One of One Logoman Immaculate, πουλήθηκε το Σάββατο το βράδυ στο Goldin για $317,200. Και είναι η τρίτη πιο ακριβή κάρτα της Caitlin Clark που έχει πουληθεί σε δημόσια δημοπρασία. Μέχρι στιγμής 11 δημόσιες πωλήσεις της καρτών της Caitlin Clark έχουν καταγραφεί από 100.000 και πάνω, και μόνο 3 από $300,000 και πάνω. Δεν έχω να πω πολλά. Εντάξει, η τύπισσα είναι για το γυναικείο NBA είναι θησαυρός. Έχει δώσει σημασία στο προϊόν, το οποίο αλήθεια είναι τόσο καιρό ήταν στην ανυποληψία. Τέλος πάντων, θα δούμε αν θα είναι και αυτό hype, αν θα παραμείνει. Εγώ πιστεύω ότι θα παραμείνει, γιατί είναι αγορά η οποία έχει αποκτήσει μεγάλο hype, και όσο οποιοδήποτε hype, όσο περισσότερο κρατάει, τελικά κάποια στιγμή σταθεροποιείται. Οπότε τώρα, αν θα υπάρξει και καινούργια Caitlin Clark, όπως βγαίνει και στο αντρικό NBA κάθε χρόνο και ένα επόμενο prospect, θα δούμε πώς θα γίνει. Αλλά οι κάρτες της πάνε γόνα, που λέμε και στην χωριό μου, ειδικά με είναι η silver και τα λοιπά, και τα αυτόγραφα και πανάκριβα. Είναι παράλογες οι τιμές? Όχι, αν θεωρήσουμε ότι πρόκειται για, αν το κάνουμε ένα παραλληλισμό σχετικά με τους GOATs του ανδρικού μπάσκετ, ναι, δηλαδή το μόνο άτομο που μπορώ να σκεφτώ, η μοναδική γυναίκα που μπορώ να φανταστώ που θα μπορούσε να έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο στην κουβέντα του GOAT, είναι η αδερφή του Reggie Miller, η οποία ήταν φοβερή παίκτρια. Και εδώ να πω ότι έχει ενδιαφέρον να δείτε μια συνέντευξή της στο podcast All the Smoke, όπου το τι bullying έριχνε στο Reggie Miller είναι απίστευτο, έχει πολύ πλάκα. Τώρα, σε άλλα νέα, η Panini έκανε συνεργασία με την Area Code Baseball. Τώρα, baseball δεν ξέρω πώς ασχολούμαστε στην Ελλάδα, αλλά μόλις έκαναν μια πολυετή συμφωνία σχετικά με trading cards και memorabilia. Δεν έχουν δώσει παραπάνω πληροφορίες τι ακριβώς θα συμβεί, αλλά η Panini σίγουρα δεν κάθεται σε ησυχία. Και εδώ να πω για την Panini ότι μπορεί να έχασε μεγάλο κομμάτι από την Αμερική στο θέμα του μπάσκετ, αλλά με την αγορά της Ευρώπης και τις EuroLeague κάρτες νομίζω ότι είναι ok. Έχει ανοίξει ένα μέτωπο, μια αγορά που έλειπε, και από ό,τι φαίνεται οι Ευρωπαίοι την έχουν αγκαλιάσει, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Προσωπικά δεν είμαι τρελός φαν των EuroLeague καρτών, αλλά έχουν μεγάλη επιτυχία. Βλέπω από Ελλάδα, στη Γερμανία, βασικά που υπάρχει η Ευρωλίγκα, έχουν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και είναι υπέροχο. Και να σας πω την αλήθεια, επειδή κάποια set της Panini από το NBA θα μου λείψουν πλέον, ίσως να μπω στο τρυπάκι κάποια στιγμή να ασχοληθώ με τη EuroLeague, θα δούμε, αλλά προς το παρόν μάλλον θα ασχοληθώ με PC, με EuroLeague σιγά σιγά, το οποίο είναι η αγαπημένη μου ομάδα, που είναι ο Παναθηναϊκός, μη βαράτε. Σε άλλα νέα, συνεχίζουμε με το eBay Live, το οποίο θα είδατε την κριντζιά με τον Golden και τον Logan Paul που έβγαλαν την κάρτα Bird, Irving και Magic. Εντάξει, ήταν cringe όλο αυτό, δηλαδή ένιωθα άβολα,
Και αν έχουν σκοπό να συνεχίσουν να κάνουν τέτοιες αυθόρμητες αντιδράσεις, ελπίζω να πάνε και σε μια δραματική σχολή, γιατί ήταν κρίμα. Δηλαδή, οι οικογενειακές ιστορίες του λιγότερο. Το eBay Live μπαίνει δυνατά. Ένα ακόμα brand breaking, το Sports Cards Nonsense, πλέον θα ξεκινήσουν και αυτοί να κάνουν breaks στο eBay Live, και αυτό λέει πολλά, γιατί ξέρω ότι Sports Cards Nonsense ήταν και στο Fanatics Live. Νομίζω θα είναι και στα δύο, χωρίς να είμαι σίγουρος, αλλά εδώ είναι η κουβέντα που λέγαμε την προηγούμενη φορά, ότι κατά πόσο, στο προηγούμενο επεισόδιο, πόσο sustainable είναι τρεις τεράστιες πλατφόρμες. Δηλαδή έχεις Whatnot, eBay Live και Fanatics. Μου φαίνεται too much, δεν ξέρω. Στην Ευρώπη νομίζω του Whatnot είναι περισσότερο. Τώρα άμα ανοίξει τα φτερά του και το Fanatics και το eBay Live και τα λοιπά, τι ξέρω που θα πρώτο μπαίνει ο κόσμος να κάνει. Σίγουρα η αγορά είναι μεγάλη, αλλά και τα κόστη για να τρέξουν αυτά τα projects είναι τεράστια, οπότε κάπως πρέπει να μαζευτούμε λιγάκι. Θα δούμε πώς θα πάει. Ενδιαφέρον έχει. Σε άλλα νέα, να πάμε λίγο στις κυκλοφορίες που έρχονται. Λοιπόν, εμένα αυτό που με τράβηξε περισσότερο την προσοχή είναι ένα καινούριο set που πρώτα να κυκλοφορήσει, που είναι το Panini Silhouette. Θα κυκλοφορήσει από την Panini. Λοιπόν, έχει μεμοραμπίλια, βλέπω εδώ πέρα ένα πολύ ωραίο χριστουγεννιάτικο patch του Καρμέλο Άντωνη, ωραία αυτόγραφα από ό,τι βλέπω, και βλέπω τα patches είναι πάρα πολύ ωραία, δεν είναι αυτά που βλέπω εδώ πέρα, τουλάχιστον προφανώς θα έδειχναν, είναι με Trey Young, Donovan Mitchell dual patch booklet με πολύ ωραία patches μέσα. Τι άλλο μας έχει εδώ να δω? Θα είναι στο hobby 4 κάρτες σε 4 pack, 10 boxes σε κάθε case. Δεν έχουν ανακοινώσει ακόμα την ακριβή ημερομηνία, αλλά θα είναι σύντομα για να προλάβουν, θα έχουν πολύ καιρό ακόμα την άδεια. Σε κάθε hobby box 7 memorabilia, ένα αυτόγραφο και 4 parallels inserts. Να πω εδώ ότι αισθητικά μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που βλέπω. Είναι πανέμορφες κάρτες. Είπα για τα patches ότι είναι πολύ ωραία. Έχω πέντε για να το δω. Τι θα βγει. Ωραία φαίνεται. Θα κυκλοφορήσει το NFL Immaculate. Δεν ξέρω πόσοι θα είστε, πόσοι είστε φαν και παρακολουθείτε το NFL. Για μένα το Immaculate είναι τα πιο όμορφα προϊόντα της Panini και θα συνεχίσει να είναι, ακόμα και αν είναι unlicensed. Το θεωρώ πραγματικά πολύ όμορφο. Εντάξει, δεν είναι για μένα αυτά δεν είναι για break, ούτε για να το αγοράσετε, είναι πανάκριβα τα κουτιά, είναι high risk, αλλά οπότε προσωπικά κυνηγάω κάρτες singles που μπορεί να βρω από αγαπημένους μου παίχτες και φθηνά κιόλας στο eBay, οπότε θα προτιμήσω αυτό. Τώρα αν υπάρχει κάποιος μερακλής που θέλει να μπει να το αγοράσει, να μπει σε κάποιο break, σας εύχομαι καλή τύχη. Έχουμε το National Treasures που θα κυκλοφορήσει, και αυτό είναι τα γνωστά υπέροχα National Treasures, ακριβό κουτί, high risk, 15 Αύγουστο λογικά θα κυκλοφορήσει με την Παναγία μαζί μας. 9 cards σε κάθε κουτί, σε κάθε pack, ένα pack σε κάθε κουτί και 4 σε κάθε case. 4 αυτόγραφα, 4 memorabilia και μία base κάρτα ή parallel. Αυτά τα high-end κουτιά δεν έχω να πω και πολλά, είναι πανέμορφα. Το μοναδικό που με χαλάει είναι ότι πλέον τα patches δεν είναι και απαραίτητα game worn, οπότε είναι λίγο χαζομάρα, δεν είναι?
Είναι κρίμα. Δηλαδή, και για να παραμένει τόσο ακριβό, δηλαδή, εφόσον έχεις το αυτόγραφο που είναι ακριβό. Οκ. Okay. Αν δεν είναι Game Worn το patch όμως, κατέβασε την τιμή. Δηλαδή, αν είναι και sticker το αυτόγραφο. Δεν είναι και related το patch με κάποιο αγώνα ή με κάποιο παίχτη, εντάξει, okay, βάλει παραδικά τη χαρτοπετσέτα από την ταβέρνα, το κύμα, όλες λέγονται το κύμα, σε ένα νησί, ας πούμε, δεν έχει διαφορά, καμία. Εμένα αυτή είναι η μοναδική μου ένσταση σε όλα τα προϊόντα της Panini, ότι όταν δεν είναι Game Worn, οι τιμές πρέπει να πέφτουν. Και αν δεν είναι και on card τα αυτόγραφα, είναι παράλογα ακριβό αυτό το πράγμα. Έχω πορεία με την Topps να δω, που λογικά θα έχει μεγαλύτερη ευκολία στο να έχει Game Worn patches, αλλά θέλω να δω, γιατί είμαι λίγο περίεργα με τις τιμές της Topps. Θα δούμε. Και να πάμε λίγο και στην Premier League, που κυκλοφόρησε στις 7 εδώ στο νησί οι Topps τις κάρτες της Premier League. Δεν έχω ανοίξει κάποιο pack. Μόλις πέσει στα χέρια μου, γιατί νομίζω θα βρίσκονται παντού, θα αγοράσω και θα σας πω και από κοντά. Αυτό που βλέπω αισθητικά δεν με εκπλήσει, γιατί η Topps στο ποδόσφαιρο έχει ωραίες κάρτες, πάντα έχει ωραίες κάρτες, και τι θα περιμένουμε από το κάθε κουτί τώρα να δούμε. Λοιπόν, έχει πολυμπόλικα inserts, λοιπόν, για να δούμε. Σε κάθε 10 pack, 1 προς 10 pack είναι οι αναλογίες. Οι πιθανότητες θα έχουμε τους Chrome Kings για ένα Legend από κάθε club. Θα βγάλουν tins με τα μεταλλικά τα κουτάκια που θα έχουν Gemstone Parallels, Emerald, Diamond από 25, Black Diamond θα έρθει στα 10 και το Ruby που είναι στα 5, καλή τύχη. Ένα άλλο insert το οποίο είναι ok, αν το πιάσετε χέρι είναι και καλύτερο, είναι το Gold Lion με το σήμα της Premier League από πίσω. Ένα από τα inserts τα οποία θα είναι και τα πιο δύσκολα να βρεις 1 προς 100 είναι πιθανότητες, είναι τα Premier Pools και το Diamond Rookie Cards 1 προς 500. Ωραία κάρτα, μπορώ να πω. Υπάρχει το Golden Boot, αδιάφορο. Hall of Fame, Goal Machine, Full Throttle, Perfect Storm, Hit Vision. Ok, θα έχουμε και αυτόγραφα, 1 προς 168 στο retail, πιθανότητες. Θα έχουν Parallels, Sparkle, Holo και Rainbow Varieties. Από Aqua που είναι αριθμημένο στο 499, θα υπάρχουν και One of Ones. Υπάρχει και τα αυτόγραφα που είναι τα Beast Mode, Black Edition και το Chrome Kings. Εδώ βλέπω μπροστά μου ένα πολύ ωραίο αυτόγραφο, One of One Chrome Kings του Sergio Aguero. Είναι λες και είναι σε πίνακα ζωγραφικής, είναι πάρα πολύ ωραίο. Όχι, ο παίκτης δεν είναι ζωγραφισμένος, ο παίκτης κανονικός είναι, απλά έχει το πλαίσιο, την κορνίζα ενός πίνακα ή ενός χρυσού καθρέφτη, όπως θέλετε πάρτε το. Λοιπόν, στο retail θα έχουμε 10 κάρτες σε κάθε pack, 28 packs σε κάθε κουτί, 450 κάρτες είναι όλο το set. Στην Αγγλία κυκλοφόρησε στις 7, είναι οι ημερομηνίες που θα βγουν. Retail πάντα, International Retail θα είναι 21 Αυγούστου και 17 Σεπτέμβρη θα βγει το Hobby, από το οποίο Hobby θα έχουμε τουλάχιστον ένα αυτόγραφο, 2 άλλα hits, 4 numbered parallels και 2 Chrome Kings inserts. Εγώ περιμένω να δω. Το κακό είναι ότι εδώ στην Αγγλία μου έχει μείνει προσωπικά πάρα πολύ το... Βλέπω ρε παιδί μου, έχω συνδυάσει τις κάρτες στην Αγγλία με το που έβγαζε Panini, τα Excel και τα λοιπά, το μια χαρά είναι. Οπότε λίγο μου χτυπάει άσχημα, αλλά θα δούμε. Αχ, καλή, και 20 Αυγούστου βγαίνει και το Donruss Optic. Εμένα μου αρέσει το Donruss Optic, πάντα μου άρεσε. Είδα και σήμερα και ένα άνοιγμα σε κάποια κουτιά. Μου είναι συμπαθέστατο σαν set και ομολογώ ότι θα μου λείψει λιγάκι σαν NBA προϊόν. Αλλά είναι αναμονή της Topps, θα δούμε, μπορεί να μας εκπλήσει. Είναι μόνη της αυτή την παίζει μπάλα, θα δούμε.
Αυτά είναι λοιπόν, σύντομο επεισόδιο, ένα σαν μικρό update, δεν θα είναι μεγάλα τα επεισόδια προς το παρόν. Ευχαριστώ που ακούσατε. Ήμουν ο Χρήστος, είδα το Hobby Box. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα λογικά. Να θυμίσω το όποιος θέλει, θα σας το θυμίζω συνέχεια αυτό. Όποιος θέλει να συμμετάσχει σε κάποιο επεισόδιο, να μιλήσουμε, να διαφωνήσουμε, ας στείλει ένα μήνυμα και θα κανονίσουμε μια ωραιότερη ηχογράφηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.